Η φιλοσοφία της προσέγγισης είναι η εξής. Η φιλοξενούμενη ομάδα Lynch είναι φαβορή να κερδίσει το παιχνίδι με αντίπαλο τη Rotherham. Αυτό συνεπάγεται από τις αποδόσεις που δίνει η εταιρεία στοιχήματος που έχουμε επιλέξει να διαχειριστούμε. Η Lynch λοιπόν έχει απόδοση 1,37 και παίζει εκτός έδρας. Η πράσινη περιοχή, η περιοχή δηλαδή που ξεκλειδώνει το αποτέλεσμα του μεταξύ τους παιχνιδιού, με βάση το ιστορικό της ομάδας ανά παιχνίδι, στο παράδειγμά μας η Lynch, που έχει δώσει μάτς εκτός έδρας, είναι της τάξης του 33 και 1/10. Ας επιλέξουμε λοιπόν να δούμε αν η ομάδα φαβορή, που είναι η Lynch στο παράδειγμά μας, τα καταφέρει. Επιλέγουμε την ομάδα Lynch. Έπειτα κλικάρουμε την απόδοση 1, χωρίς όμως το 37. Το κάνουμε αυτό ως τρίκ. Έτσι ώστε να δούμε σε όλες τις χαμηλές αποδόσεις του 1, τι κάνει η ομάδα που επιλέξαμε. Βλέπουμε ότι συνολικά έχει 113 παιχνίδια με απόδοση 1 και 49,5% επιτυχή αποτελέσματα. Η συνέχεια είναι να δούμε αν αυτό το 33 και 1/10 είναι αρκετό για πιθανότητα νίκης της ομάδας που επιλέξαμε. Συνεπώς κλικάρουμε το ακέραιο μέρος του κλάσματος. Το 33. Με το 33% περίπου η ομάδα Lynch έχει 10 παιχνίδια συνολικά μόνο. 6 νίκες, 1 ισοπαλία και 3 ήττες. Ποσοστό επιτυχίας 60%. Αλλά αυτό δεν φτάνει για να επιλέξουμε το διπλό ως στοίχημα στο αγώνα αυτό. Πρέπει να δούμε επίσης αν η αντίπαλος μπορεί να κλέψει το παιχνίδι με βάση και τη δική της δυναμική. Με το που κλικάραμε το ακέραιο μέρος της Lynch, το 33 δηλαδή, στην πράσινη περιοχή, η πλατφόρμα του Bet Analysis μας έφερε στο σημείο 0, έτσι ώστε να αποφασίσουμε αν το 33 και 1/10 κερδίζει. Με βάση αυτό που βλέπουμε, δεν μπορεί να κερδίσει. Τι βλέπουμε λοιπόν που δεν μας ικανοποιεί το 33 και 1/10? Οι διπλανές στήλες από το 33 και 1/10 είναι 25 και 2/10 στην ισοπαλία και 41 και 7/10 στην ήττα της Lynch, ή να το πούμε αλλιώς στη νίκη της Rotherham. Σε αντιστοίχηση με το κοντινότερο παιχνίδι που συσχετίζεται το παρόν παιχνίδι, που είναι το ακριβώς από επάνω του, το 25 και 2/10 στην ισοπαλία έχει πιθανότητα πολύ μεγάλη να έρθει. Γιατί πάντα το μεγάλο κερδίζει το μικρό. Αυτό μάθαμε στα μαθηματικά. Αλλά το συγκεκριμένο μάτς έχει ακόμη μια καλή πληροφορία. Την απόδοση του άσου στο 6, κάτι υπάρχει 2 φορές. Δηλαδή με απόδοση 6 και κάτι η από πάνω ομάδα Accrington έχασε από τη Lynch, με ποσοστό η Lynch 33 και 2/10. Άρα το 33 και 1/10 στο σημερινό μας παράδειγμα δεν κερδίζει. Το 25 και 2/10 κερδίζει το 24 ως μεγαλύτερο, συνεπώς επιλέγουμε την ισοπαλία στο παιχνίδι που προσεγγίζουμε. Φυσικά το 42 και 8/10 αφαιρεί το δικαίωμα, στο 41 και 7/10 να έχει τύχει ο άσος,